Μια μέρα, νωρίς τον Ιούλιο, 65 μετανάστες πιαστήκαν επιπλέον στην Αδριατική θάλασσα, στην ακτή της Κροατίας. Στριμμένοι πάνω σε μια βάρκα, χωρίς βενζίνη, τους ενδιέφερε απλά να βρεθούν σε μια χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σύντομα, βρεθήκαν στο Ντουμπρόβνικ, το πιο τουριστικό μέρος της Κροατίας. Κάποιες μέρες αργότερα, κοντά, στα νερά της Μεσόγειου, περίπου 50 άνθρωποι πεθαίνουν προσπάθοντας να καταφέρουν κάτι ανάλογο, να φτάσουν στην Ιταλία. Ο 25χρονος Άμπας, ο μόνος επιζώντας, δίνει διαφορετικές ιστορίες για το ταξίδι τους από την Τουνησία. Λίγο πιο νότια, στα τέλη του Αυγούστου, μια βάρκα ταξιδεύει 4 άντρες, μια γυναίκα και 2 παιδιά από την Σύρια στην βόρεια ακτή της Κύπρου. Κανένας δεν επέζησε.